Πάμε τώρα να δούμε τι είναι αυτό που πραγματεύεται η Νάγια. Πέρα από την ιστορία του δασκάλου, ο οποίος ξεκίνησε από τη Θάσο, πήγε στα Τζελικάτα του Σαρακατσάνου το 26 στη Δράμα, στη Χαϊτού, στη Ξάνθη, πιο πάνω από το Λιβαδίτη, και το 1941 ξαναγύρισε ως επαναστάτης στα βουνά της Δράμας, στα Τζελικάτα. Τι κάνει? Μιλάει για τα Τζελικάτα του Σαρακατσανέων. Ως γνωστόν, τα Τζελικάτα ήταν ένας ιδιαίτερο κοινωνικός και οικονομικός συνεταιρισμός. Πολλά και οικονομικά περιοδικά έχουν ασχοληθεί με αυτήν την περίπτωση. Δηλαδή, ότι υπήρχε ένας συνεταιρισμός ο οποίος έδινε τη δυνατότητα να επιβιώνουν σε δύσκολες συνθήκες. Διότι αν δεν γινόταν αυτό, στα ψηλά βουνά δεν θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να ανταπεξέλθουν στα δεδομένα. Και σήμερα που υπάρχουν οι κοινωνίες οι δικές μας, βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ψάχνουν φαγητό στα σκουπίδια, εξαθλιωμένοι πεινάνε, και εκείνα τα χρόνια οι δικοί μας στο Τζελικάτο, σε αυτήν την ιδιαίτερη, όπως σας είπα, στον ιδιαίτερο συνεταιρισμό, υπήρχε η αλληλεγγύη, υπήρχε η ανθρωπιά, διότι δεν ήταν όλοι οικονομικά ίδιοι, ήταν ο Τσέλικας και οι Σμίχτιδες, αλλά αν κάποιος πάθαινε κάτι και έχανε το κοπάδι του, όλοι μαζευόταν και του έδιναν αυτό που έπρεπε ως προς το ζήν. Άρα αντιλαμβανόμαστε, αναδείκνυαν αυτοί οι άνθρωποι την αλληλεγγύη και την ανθρωπιά στην πράξη. Και πραγματικά είμαστε υπερήφανοι ότι διαβάζουμε σε μερικά περιοδικά ότι αυτό το μοντέλο κοινωνικό και οικονομικό πρέπει να το δούμε λίγο με προσοχή. Και πραγματικά ένιωσα πολύ υπερήφανος όταν και ένα ξένο περιοδικό έγραφε αυτό το πράγμα. Ας στρέψουμε την προσοχή μας λίγο σε αυτόν τον συνεταιρισμό του Σαρακατσάνου. Επίσης, κάτι το οποίο αναδεικνύει η συγγραφέας είναι ο καλυβοδάσκαλος, δηλαδή ο δάσκαλος πάνω στα καλύβια. Μετά από τον καλυβοδάσκαλο του Θόδωρου του Γιαννακού, ένα εξαιρετικό βιβλίο, ο οποίος μας ταξίδεψε στα βουνά του Βερμίου, Θόδωρε, λοιπόν, έχουμε αναφορές και στο επίκεντρο είναι το θερινό διδασκαλείο για τα παιδιά των Σαρακατσανέων. Θα μπορούσαμε να πούμε με πολύ υπερηφάνεια ότι ήταν τα πρώτα ιδιωτικά σχολεία στην Ελλάδα. Σήμερα που υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα και βλέπετε όλες τις πορείες για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αυτοί οι αγράμματοι άνθρωποι τότε τι κάνανε? Κάνανε ιδιωτικά σχολεία. Και αν συνεχιζόταν αυτός ο νομαδισμός, ίσως είχαμε και σήμερα ιδιωτικά πανεπιστήμια του Σαρακατσάνου. Άρα έδιναν μεγάλη βάση στη μόρφωση. Γιατί άνθρωπος αγράμματος, ξύλο απελέγητο. Πραγματικά είχαν πιάσει το νόημα, διότι είχαν εμπορικές πράξεις, πουλούσαν τα γάλατα, τα τυριά, ήθελαν να μάθουν μια κλίτσα γράμματα, όπως είπε ο Γιώργος, τα παιδιά τους. Γι' αυτό τι κάνανε? Βρίσκανε τους δασκάλους που ήταν τότε συνήθως φοιτητές και το καλοκαιρινό και το καλοκαίρι τους μάθαιναν τα γράμματα. Εγώ αισθάνθηκα πάρα πολύ υπερήφανος και πάρα πολύ ευλογημένος όταν το 2008 ένας εισαγγελέας, ο Γεώργιος Κατσάνος, από τα χωριά της Καστοριάς, πηγαίνοντας στο γυμνάσιο του Τσοτηλίου, σε ηλικία 17 χρονών έγινε δάσκαλος. Έγινε δάσκαλος και πραγματικά μου έχει δώσει ένα βιβλιαράκι, το οποίο ήταν υπερήλικας τότε, το 8. Θέλω να διαβάσω ένα κομμάτι. Ένα απόσπασμα, γιατί αυτός εισαγγελέας στο τέλος, οι φοιτηλαίοι από τη Θεσσαλία, κάποιοι Σαρακατσάνοι, στη Δυτική Μακεδονία, τον πήραν για δάσκαλο. Χωρίς άλλη σκέψη ένα πρωινό, αφού βάφτισα τον εαυτό μου δάσκαλο, ξεκίνησα να συναντήσω τους Σαρακατσαναίους, 17 χρονών. 6 ώρες βάδιζα μόνο σε ένα δρόμο έρημο, όπου μπορούσε να μου συμβεί οτιδήποτε κακό, χωρίς καμιά βοήθεια από πουθενά, μόνο από το Θεό. Ευτυχώς όλα πήγαν καλά. Όταν κάποια στιγμή αντίκρισα από μακριά τα καλύβια, όλα ομοιόμορφα, σαν φυτρωμένα μανιτάρια, μου θύμιζαν κάπως τις περαμίδες του Φαραώ, όπως τις διαβάζαμε στα βιβλία. Άστραψαν τα μάτια μου από χαρά. Ένας ακόμη καλυβοδάσκαλος προστίθεται σε αυτούς τους οποίους έχουμε αναδείξει. Εξάλλου, οι Σαρακατσάνοι, μια που αναφερόμαστε στους ανθρώπους του αγράμματος τότε, είχαν και κάτι το πρωτοποριακό. Όπως ξέρετε σήμερα,
Υπάρχει ο εξοδικαστικός συμβασμός. Οι Σαρακατσάνοι είχαν τα συναφικά δικαστήρια, τα οποία τι κάνανε? Δεν πηγαίναν στα δικαστήρια, αλλά μεταξύ τους στο Τσελικάτο βρίσκαν λύσεις στις διαφορές. Πρόδρομη μορφή εξοδικαστικού συμβασμού που σήμερα εδώ στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη το συναντάμε και πραγματικά θέλουμε να το ενδυναμώσουμε, διότι μπορούμε να βρούμε λύσεις έξω από τα δικαστήρια. Και τελειώνοντας, για να μην σας κουράζω, όπως είπε και ο φίλος ο Γιώργος, αυτό το βιβλίο ανήκει στην εθνογραφική λογοτεχνία. Είναι ένα μυθιστόρημα που βασίζεται στην παράδοση και στον πολιτισμό των Σαρακατσάνων, δηλαδή στο λαϊκό μας πολιτισμό. Είναι ένα έργο το οποίο συνδυάζει επιστήμη, αγάπη και νοσταλγία και επικεντρώνεται στα πρόσωπα που βρίσκονται πίσω από τον πολιτισμό, γιατί ο πολιτισμός και τα έργα του προϋποθέτουν τους δημιουργούς και τους φορείς τους. Ο πολιτισμός έχει σαν επίκεντρο τον άνθρωπο. Είναι ανθρωποκεντρικός. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το βιβλίο αυτό είναι ένας θησαυρός για το συνάρτη μας και θα ήταν ιδανικό να βρισκόταν στις βιβλιοθήκες των σπιτιών μας. Εγώ θα παροτρύνω την Νάγια να συνεχίσει, γιατί πραγματικά έχει το ταλέντο και τη γραφή προς αυτήν την κατεύθυνση. Εμείς αυτό το βιβλίο θα το αξιοποιήσουμε και με διαφορετικό τρόπο. Ως γνωστόν, το καλοκαίρι, σαν Ομοσπονδία, διοργανώνουμε τη Σαρακατσάνικη Βιωματική Κατασκήνωση στη Χαλκιδική. Πέρυσι, και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο της Τμήματίας, χαρίσαμε στα παιδιά τον Καλυβοδάσκαλο. Και τα παιδιά αυτά ήταν 60 παιδιά των Σαρακατσαναίων της Βουλγαρίας που ήρθαν να μάθουν την ελληνική γλώσσα και πραγματικά ενθουσιάστηκαν. Φέτος, σε συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικών Νάγια, θα μπορέσουμε να χαρίσουμε και αυτό το βιβλίο, διότι τα παιδιά αυτά, τα οποία έρχονται στη Σαρακατσάνικη Κατασκήνωση στην Κρυοπηγή Χαλκιδικής, του κυρίου Αχιλλέα Τιμπλαλέξη, και τον ευχαριστούμε θερμά του κυρίου Τιμπλαλέξη για αυτήν την προσφορά. Λοιπόν, όταν γυρίσαν πίσω στη Βουλγαρία, τα μισά από αυτά πήγαν να μάθουν την ελληνική γλώσσα. Γιατί ξέρουν να μιλάνε, αλλά δεν ξέρουν να γράφουν. Συγκινητικό. Και ίσως κάποια στιγμή, κάποια από τα βιβλία αυτά, εμείς δεν θέλουμε να τα μεταφράσουμε στα βουλγάρικα, γιατί θέλουμε τα παιδιά να μάθουν τα ελληνικά. Οπότε, Νάγια, θα χαρούμε το καλοκαίρι να σε δούμε και στην κατασκήνωση, γιατί πραγματικά είναι εθνικό το έργο και ευχαριστούμε το Υπουργείο Εξωτερικών που γίνονται αυτές οι κατασκηνώσεις. Και να τελειώσουμε και με το τραγούδι. Εμείς Σαρακατσάνοι το έχουμε και λίγο στο τραγούδι. Λοιπόν, στο Αντώνη τα ψηλά βουνά, στα απάτητα τα μέρια, εκεί φωλιάζουν οι αετοί, οι Σαρακατσαναίοι. Σε αυτές τις δύσκολες εποχές, ας αφαιθούμε νοερά στο πέταγμα του αετού, το πέταγμά μας. Όπως ο αετός έχει το δικό του ρυθμό, έτσι και τα δικά μας τραγούδια έχουν το ρυθμό των αετών. Σας ευχαριστώ πολύ. Να πούμε τι τα ξεράτιας στέκει εδώ. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Πραγματικά η προσέγγιση και η οπτική του και για το θέμα των Σαρακατσαναίων, αλλά και για το βιβλίο ήταν εξαιρετική. Και όσες φορές να ακούσεις τον Γιώργο τον Μουτσιάνα, ακόμα και τα ίδια να λέει, πάντα θα τον παρακολουθήσουμε προσοχή, γιατί όλη του η διαδρομή, πέρα από τα επαγγελματικά του, είναι δεμένη με αυτό που υπηρετεί. Και το υπηρετεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Επίσης ήταν πολύ σημαντικό ότι η προσέγγιση που έκανε έναν παραλληλισμό για κάποια ζητήματα σημερινά και μας ανέδειξε αυτά τα μοντέλα των Σαρακατσαναίων εκείνης της εποχής, πώς εξελίσσονται και πώς δουλεύουν στη σημερινή εποχή. Κωνσταντίνα, άντε να σε καμαρώσει και ο πατέρας σου που μόλις μπήκε και τον καλωσορίζουμε, να μας διαβάσεις το δεύτερο κειμενάκι που επέλεξες. Η μυρδιά της Τάνης γαργάλισε τα ροθούνια του. Όσο πλησίασε στον προορισμό του, τα ευωδιαστά αρώματα από τα σαρακατσάνικα λιβάδια μπλέχτηκαν με εκείνο των υψίκορμων κονοφόρων και έκαναν το κονάκι να μοιάζει με τόπο φιλόξενο. Σύντομα περπατούσε σε ένα παγκυρό λιβαδότοπο, ανάμεσα σε ξάνια που κουβαλούσαν ξέχυλα καρδάρια και παρδαλά γαλάρια που απολάμβαναν το παχύ χορτάρι. Μπροστά του ορθώθηκαν καμαρωτά τα πρωτόγνωρα σαρακατσάνικα καλύβια του Τσελιγκάτου, ενός άτυπου συνεταιρισμού κτηνοτρόφων, και διέκρινε στις πυροστιές τις δωρικές μορφές των γυναικών, με τις κοκαλωτές ασπρόμαυρες φορεσιές και τα γωνιώδη σχέδια να καταγίνονται με την προετοιμασία του φαγητού.
Χαμογέλασα συγκρατημένα στην ιδέα όλων όσων πρωτόγνωρο θα ζούσε τους προσεχείς μήνες σε τούτο το οροπέδιο. Ένας κομπογιάνος με λαμπροκόκκινα χρώματα πέταξε πάνω του και ο δάσκαλος θεώρησε πως τον καλωσόρισε το βουνό. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνα. Τώρα σε μια επίσκεψη από τη θέση του Περιφερειακού Διευθυντή στην Ημαθία και αφού τελείωσε όλες τις συναντήσεις, με πλησιάζει ένας κύριος γιατρός και ήταν ο αντινομάρχης Ημαθίας. Και λέει, μόλις μου είπαν εδώ, μου ανέφερε ένα όνομα ενός σχολικού συμβούλου, ότι είσαι Σαρακατσάνος. Εγώ, λέει, μάθαινα τα παιδιά των Σαρακατσαναίων γράμματα στο Βέρμι. Α, λέω, εκεί πήγαινε το σόι της μάνας μου, η οικογένεια πάνω. Και ποια ήταν η μάνα σου? Η Γαριφαλιά, η Γαρούφου. Α, λέει, την ξέρω. Ακούστε όμως τη συνέχεια. Δεν πέρασαν 10 μέρες και δέχομαι ένα τηλέφωνο να παρουσιάσω ένα βιβλίο του Θόδωρου Γιαννακού με τίτλο «Ο Καλυβοδάσκαλος». Λέω, είναι το πρόγραμμά μου πιεσμένος, δεν ξέρω, μα οπωσδήποτε. Εσύ είσαι ο εκπαιδευτικός, είσαι τώρα ο πρώτος μεταξύ ίσων στην εκπαιδευτική κοινότητα. Λέω, τέλος πάντων, απουσιάζω, έλειπα στην Αθήνα, ας πάει κάποιος να το ρίξει στο γραμματοκιβώτιό μου. Ήρθα με το τελευταίο αεροπλάνο, λέω, για να το ξεφυλίσω. Δεν πήρα χαμπάρι τι ακριβώς ήταν το βιβλίο. Και κάθισα μέχρι τις 4-5 το πρωί και το διάβασα μονορούφ, το λέγαμε. Μονορούφ, ναι. Και τι διαπίστωσα? Ότι ήταν ο Καλυβοδάσκαλος αυτός ήταν αυτός που συνάντησα πριν από 10 μέρες και η ιστορία αναφερόταν στην οικογένεια της μάνας μου. Και αυτό με συγκίνησε πάρα πολύ και ένιωσα πάρα πολύ δεμένος από εκείνη την ημέρα με τον Θόδωρο τον Γιαννακό, τον οποίο έτσι κι αλλιώς τον τιμούσα, γιατί είναι ένας ξεχωριστός δάσκαλος στην εκπαιδευτική κοινότητα με ένα πλούσιο εκπαιδευτικό αλλά και πολιτιστικό έργο. Θόδωρε, ως κεντρικός ομιλητής, θα πρέπει τώρα να μας πεις για τον τρόπο με τον οποίο η Νάγια πάλι αναφέρεται στο θερινό διδασκαλείο, ας το πούμε και λίγο όμορφα, με όμορφη έκφραση, θερινό διδασκαλείο, και πώς το συνδυάζει αυτό με τον πολιτισμό μας και όλα όσα υπέροχα μας γράφει και μας ταξιδεύει. Έχεις το λόγο. Το πρόγραμμα των ιδιωτικών σχολείων τώρα τα ξεπερασπώ. Να μαθαίνετε κι εσείς, κύριε Κοροζούλα. Και μια και είσαι και αντιπρόεδρος των ιδιωτικών εκπαιδευτηρίων της Ελλάδος, σε μια συγκέντρωση εκεί στην Αθήνα να πεις ότι οι Σαρακατσάνοι κάνουν το πρώτο ιδιωτικό σχολείο. Συμφωνείτε, κύριε καθηγητά? Βεβαίως, το γράφω και εγώ σε ένα μικρό μου πόνημα που έχω γράψει, ότι οι πρώτοι Σαρακατσαναίοι έκαναν τα ιδιωτικά σχολεία και δεν υπήρχε αγράμματος Σαρακατσάνος. Ήσαν ολιγογράμματοι. Είναι λάθος να λέμε αγράμματο. Ήξεραν να γράφουν, να διαβάζουν και να κάνουν αριθμητικές πράξεις, όπως και στην αρχαία Ελλάδα. Και τις κάναν και πιο γρήγορα και από μένα, κύριε Σκέβα, κύριε καθηγητά, που είμαι και μαθηματικός. Θόδωρα, έχεις το λόγο. Γιώργο, ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Κύριε Σκέβα, κύριε καθηγητά, κυρίες και κύριοι. Δέχτηκα, ακούγεται? Δέχτηκα με μεγάλη χαρά να μιλήσω για το καινούριο βιβλίο της Νάγιας Δαλακούρα. Στο πρόσωπο αυτής της νέας γυναίκας και επιστημόνισσας διέκρινα τον σεβασμό προς την πατρογονική κληρονομιά, την επιθυμία της να γνωρίσει τον Έλληνα αναγνώστη, τον κόσμο των βουνών, τον κόσμο των δικών της ανθρώπων, έναν κόσμο του παρελθόντος, όχι και τόσο μακρινού βέβαια. Το παρελθόν όμως είναι ο πρόλογος του μέλλοντος. Χωρίς την αίσθηση του παρελθόντος δεν υπάρχει και αίσθηση του μέλλοντος. Ο χορός του Αητού είναι το βιβλίο που περίμενε να γράψει ένας νέος άνθρωπος, εμπνεόμενος από την παράδοση των προγόνων του. Με τον τρόπο αυτό, η παράδοση πάβει να είναι μουσιακό είδος. Ζωντανεύει. Με τους χυμούς της οπλίζει την πένα σύγχρονων δημιουργών, διεγείρει τη φαντασία τους και αυξάνει
τη δημιουργικότητά τους. Έτσι η παράδοση πάνω σε καινούριο όχημα πηγαίνει προς το μέλλον, σαν μπροστά. Η Νάγια έχει επιδείξει έντονη συγγραφική δραστηριότητα. Από το 2019 μέχρι και τώρα έχει εκδώσει 4 μυθιστορήματα. Όλα από τις εκδόσεις Κλειδάριθμος. Έχει το χάρισμα της συγγραφής. Τα βιβλία της έχουν δεχτεί πολύ καλή κριτική. Σιγά σιγά με το σπαθί της κατακτά μια θέση στον χώρο της σύγχρονης λογοτεχνίας. Το λιμάνι των χαμένων γυναικών είναι το πρώτο της μυθιστόρημα. Η Ρόζα, μετανάστρια από τη Σικελία, φτάνει στην Νότια Αμερική και θέλει να στεριώσει εκεί. Ο Λουίς, ναής του κόσμου του λιμανιού, δεν ονειρεύεται ποτέ. Οι δυο τους θα πληθυστούν σε ένα περιπετειώδες ταξίδι και θα αγωνιστούν σκληρά για ένα κομμάτι ευτυχίας. Η Θράσα είναι το δεύτερο. Στη σκιά των βουνών της Ροδόπης, σταυροφόροι και Βούλγαροι στεριανούν ανενόχλητοι στις βυζαντινές καστροπολιτείες. Με φόντο το πολυπολιτισμικό ψηφιδωτό της Θράκης, η ζωή, Θράσα Κοντοπούλα, αναζητεί επίμονα την ταυτότητά της. Στο ταξίδι στα κάστρα της Θράκης θα τις συνοδεύουν άγιοι και δαίμονες. Το λουλούδι της θάλασσας είναι το τρίτο. Το βιβλίο βασίζεται στην πραγματική ιστορία της έρευνας για να βρεθούν το Τέρορ και το Ερέμπους, μυθικά πλοία μιας καταραμένης αποστολής. Τα πλοία χάθηκαν πριν από 180 περίπου χρόνια στον Βόρειο Πόλο. Εδώ έχουμε τον έρωτα του Βρετανού αριστοκράτη James και της Νανού, γόνο νομαδικής οικογένειας που μετακινούνταν στις αχανείς πεδιάδες της Αρκτικής. Ο χορός του Αϊτού είναι το τελευταίο. Ο Αϊτός είναι ο βασιλιάς των πουλιών. Πολύ δυνατό και περήφανο. Πάνω στα ψήλου απολαμβάνει την ελευθερία του. Η τέχνη των Σαρακατσαναίων τον έχει τραγουδήσει, τον έχει κεντήσει σε περίτυχνα υφαντά, τον έχει χαράξει πάνω σε ρόκες και σε κλίτσες. Αετοί είναι και οι δύο πρωταγωνιστές του μυθιστορήματός της. Ο δάσκαλος Γιάννης Κοντούλης και η Σαρακατσάνα Παναγιώτα, Πανάιου ή Παναϊού, το γλωσσικό μας ιδίωμα. Δυνατοί και οι δύο, αλλά και αντάρτες στην ψυχή. Θέλουν να ζήσουν ελεύθεροι, να ζήσουν όπως θέλουν και όχι όπως τους το επιβάλλει η κοινωνία του περίπου. Ο νεαρός Θασίτης δάσκαλος εμφορείται από τις σοσιαλιστικές ιδέες της εποχής των αρχών του 20ου αιώνα για έναν κόσμο πιο δίκαιο και πιο αληθινό. Είναι δημοτικιστής. Ενστερνίζεται τις ιδέες του εκπαιδευτικού ομίλου των Τριανταφυλλίδη, Γλινού και Δελμούζου. Ένας τέτοιος δάσκαλος στην κλειστή και συντηρητική κοινωνία των Σαρακατσαναίων ήταν επικίνδυνος. Μπορούσε να εισαγάγει κενά δαιμόνια. Η μικρή Σαρακατσάνα παλεύει να πείσει τον Τζέρκα πατέρα της να τη στείλει στο σχολείο. Στην πατριαρχική μας κοινωνία μόνο τα αγούρια έπρεπε να μάθουν γράμματα. Τα στοιχειώδη βέβαια. Είναι και αναφροίσκητη. Δεν κεντάει γεωμετρικά σχήματα σαν τις άλλες κοπέλες. Τολμάει και αντιπελάει στην πεθερά της. Από το πρωί με θέλει στο ποδάρι πεθερά, της λέει κάποια στιγμή που ο κόμπος είχε φτάσει στο χτένι. Ο τίτλος του βιβλίου πιστεύω ότι εμπεριέχει τα στοιχεία αυτών των δύο πρωταγωνιστών. Η Νάγια αφιερώνει το βιβλίο στους προγόνους της και ιδιαίτερα στον παππού και στη γιαγιά της. Η μούστρα των Σαρακατσαναίων, Αγγελική Χατζημιχάλη, προβάλλει και εδώ με τη γνωστή της άποψη για την πανάρχικη καταγωγή τους. Ακολουθεί απόσπασμα από το ταξίδι μου του θερμού υπερασπιστή της γλώσσας του λαού της Δημοτικής του Γιάννη Ψυχάρη. Το απόσπασμα δεν μπαίνει τυχαία εδώ. Η γλώσσα είναι ο καθρέφτης κάθε πολιτισμού. Η γλώσσα είναι ταυτότητα. Ο Ψυχάρης εξέρει την αξία της γλώσσας των Ελλήνων της υπαίθρου και αποστρέφεται την καθαρέποσα. Σημαντική είναι η γλώσσα όταν και το πολιτιστικό επίπεδο του λαού είναι σημαντικό. Ο λαϊκός πολιτισμός είναι πολιτισμός υψηλής ποιότητας. Η κουλτούρα των Σαρακατσαναίων είναι ψηφίδα αυτού του πολιτισμού. Η ιστορία μας ξεκινάει το 2010. Μια επίσκεψη στο Λαογραφικό Μουσείο Σαρακατσάνων στις Σέρρες δίνει το ερέθισμα στην αφηγήτρια να πλέξει τον μύθο της. Η αφηγήτρια είναι η ίδια η λογοτέχνηδα, όπως μας αποκαλύπτεται σε κάποια επίσκεψή της στον χώρο του μουσείου.
η Παναούλα, η περίτεχνη ποδιά της πολίτης της Σαρακατσάνας, κέντρισε αμέσως το ενδιαφέρον της. Προπάντων, ο κεντυμένος της Αϊτός. Θέλησε να μάθει για την κοπέλα που την κέντησε και έκλαψε πάνω της. Για το όνομά της. Για ποιον λόγο ήταν η μοναδική ποδιά με κεντυμένο τον Αϊτό. Παλιδρομώντας τον χρόνο, γυρίζουμε στο 1926. Σε τελικά του Σαρακατσαναίων στη Χαϊντού της Ξάνθης. Το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου αφιερώνεται στον τρόπο ζωής και στον ποντισμό των οροσήπιων αυτών ομάδων. Πολλές σελίδες του βιβλίου είναι γεμάτες με εικόνες από την τραχιά ζωή αυτών των ποιμένων. Η περιγραφή τους είναι τόσο παραστατική, λες και τις έζησε η ίδια η φυγήτρια. Διαβάζω ένα σχετικό απόσπασμα. Αποχαιρέτησαν το Χάροντα και προετοιμάστηκαν να περάσουν το Σαριάρι. Όπως κάθε φορά τέτοια εποχή, στη Σάρα συνάντησαν Αντάρα. Θολούρα και ο Μίχλη που έκανε ακόμη και τους πιο γενναίους να τρομάξουν. Οι Βαλμαρέοι έκλεισαν τα μάτια των αλόγων και έδεσαν με περισσότερες τριχές τα σακιά και τα σαμάρια. Τα σκυλιά λούφαξαν. Και οι μάνες κράτησαν σφιχτά τα ξάνια με τους φύγων. Ο Τσέλιγκας βγήκε μπροστά. Κινήθηκε με δυσκολία στο πέρασμα στο στενό. Πίσω του κατακρινίστηκε ένας βράχος, τον κατάπιε το βουνό προκαλώντας βαθιά ηχό, ανατριχιαστική, που έκανε το καραβάνι να στιαχτεί. Σιγουρεύτηκε πως το έδαφος είναι ασφαλές, και ύστερα έδωσε το ελεύθερο να περάσουν οι υπόλοιποι που περπάτησαν λιθαρχικά δίπλα από το βάραθρο με την καρδιά σφιγμένη. Κανείς δεν μίλησε ούτε κοίταξε την άμεσο. Μόνο προσευχές ψέλισαν τα χείλη τους, ώστε να μην τους καταβροχθήσει το χάος. Η περιγραφή των εθήμων γίνεται με λεπτομέρεια. Ο γάμος και τα καλογιάνια κυριαρχούν στην περιγραφή. Ο χαρακτήρας και το είδος αυτών των τσομπαναρέων σκιαγραφείται με μεγάλη επιτυχία. Ταξιδεύω εδώ και μέρες. Αν μπορούσατε να με βοηθήσετε, θα μου κάνετε μεγάλη χάρη, ρώτησε ο δάσκαλος. Ο Σοπάνος τον αγνόησε και εξακολούθησε το αποκούμι στην κλίτσα του. Με συγχωρείτε. Πού μπορώ να βρω τον υπεύθυνο του Τσελιγκάτου? Είμαι ο καινούριο δάσκαλος. Απευθύνθηκε βγάζοντας το καπέλο του στην πρώτη παρέα γυναικών που συνάντησε. Οι γυναίκες τον αγνόησαν και συνέχισαν το κουβεντολόι τους. Τότε δεν γνώριζε πόσα ακατάδυτες ήταν οι Σαρακατσάνες, οι οποίες ούτε χαιρετούν, ούτε σμίγουν με αλόφιλους και ξένους, γιατί τους θεωρούν μασκαράδες.